Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Viewpoint. Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε την κυρία Ευγενία Σαριγιαννίδη, ψυχολόγο και διευθύντρια του δικτύου PsyCounselors. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα, κυρία Αργύρη, για δεύτερη φορά. Χαιρόμαστε πολύ που είστε εδώ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε. Αυτό με το οποίο θα ξεκινήσουμε σήμερα είναι κάτι το οποίο τώρα ξεκινάει να συζητιέται πολύ. Είναι το θέμα της τεχνητής νοημοσύνης, του τρόπου που αυτό θα επηρεάσει τη ζωή μας. Και όπως το είπατε off camera, είναι μία αυγή μιας ιστορίας, κάτι που αύριο μεθαύριο θα αποτελεί ιστορία, αλλά εμείς το βιώνουμε ως πραγματικότητα. Θα θέλαμε να μας πείτε από ψυχολογικής άποψης τι πρέπει να γνωρίζουμε για αυτό το ζήτημα και πού θα οδηγήσει την ανθρωπότητα. Τι θα μαθαίνουμε αύριο μεθαύριο στην ιστορία. Όντως, όπως το λέτε, τα ζητήματα τεχνητής νοημοσύνης αλλά και μετανθρωπισμού που αποτελεί εξέλιξή του, θα το δούμε ενδεχομένως αν μπορέσουμε στη συνέχεια, είναι ζητήματα που παλαιότερα συζητούνταν από επιστήμονες, φιλοσόφους, ή επιστήμονες ψυχολόγους, κοινωνιολόγους, βιολόγους ή επιστήμονες της πληροφορικής. Και τώρα τείνουν να είναι κοινός τόπος, θα έλεγα, για πάρα πολλούς ανθρώπους και να συζητώνται έτσι πολλές φορές και με χοντροκομμένο τρόπο στην καθημερινότητα των ανθρώπων και δείχνουν αυτές οι συζητήσεις ότι μπαίνουμε σε μια καινούργια μόδα. Και νομίζω ότι ως προς αυτό το κομμάτι η εκπομπή σας πολύ σωστά το τοποθετεί, διότι θυμόμαστε την περίοδο των μνημονίων ήταν οι οικονομολόγοι. Εκείνοι οι οποίοι μιλούσαν, όλοι ήταν οικονομολόγοι, μιλούσαν όλοι για οικονομικά θέματα. Στην περίοδο του COVID, όλοι είχαν γίνει γιατροί, μιλούσαν για ιατρικής φύσης θέματα. Τώρα είναι η εποχή που όλοι είναι γεωπολιτικοί αναλυτές και διεθνολόγοι, χωρίς προφανώς να είναι. Εκτός από αυτούς που όντως είναι και δικαιούνται να μιλήσουν. Σε λίγο θα δούμε να μιλούν όλοι για τα ζητήματα του μετανθρώπου, σαν να είναι επιστήμονες της πληροφορικής, σαν να είναι ψυχολόγοι, σαν να είναι ανθρωπολόγοι κλπ. Λοιπόν, θεωρώ, σε σχέση με αυτό που με ρωτήσατε, ότι θα πρέπει να γίνει μια πολύ βασική διευκρίνηση. Ότι, χωρίς να μπούμε βέβαια σε πολλές λεπτομέρειες πάνω σε αυτό, η τεχνητή νοημοσύνη έχει έναν ψηφιακό και ταυτόχρονα ποσοτικοποιήσιμο χαρακτήρα. Αυτό που θα πρέπει λοιπόν να λάβουμε υπόψη μας είναι ότι η τεχνητή σε εισαγωγικά νοημοσύνη είναι αλγοριθμικής, διαδικαστικής λογικής. Είναι μια διαδικασία υπολογισμού και επίλυσης προβλημάτων. Ως προς αυτό λοιπόν, η λέξη νοημοσύνη, η οποία χρησιμοποιείται καταχρηστικά για να χαρακτηρίσει τις συγκεκριμένες εφαρμογές, τους συγκεκριμένους, τέλος πάντων, τα συγκεκριμένα τεχνολογικά επιτεύγματα, ας το πω έτσι. Λοιπόν, η λέξη νοημοσύνη είναι πάρα πολύ έολη, γιατί στην πραγματικότητα και ο τρόπος που εκφραζόμαστε, η γλώσσα που χρησιμοποιούμε, οι λέξεις που χρησιμοποιούμε, αντανακλούν και το πώς τοποθετούμαστε απέναντι σε μια κατάσταση, σε μια ιστορική εξέλιξη. Είναι πολύ διαφορετικό να μιλάς για τεχνητή νοημοσύνη και πολύ διαφορετικό να μιλάς για μια διαδικασία υπολογισμού και επίλυσης προβλημάτων. Τοποθετείσαι πολύ διαφορετικά απέναντι στο ChatGPT, παραδείγματος χάρη, να το διατυπώσεις με αυτόν τον τρόπο. Για να ορίσουμε λοιπόν τι είναι νοημοσύνη, τεχνητή νοημοσύνη, παραδείγματος χάρη, θα έπρεπε προηγουμένως να την ορίσουμε και δια της απουσίας της, δηλαδή, εφόσον υπάρχει νοημοσύνη, τι είναι η απουσία της νοημοσύνης αυτής. Δηλαδή, τι θα ήταν, παραδείγματος χάρη, η βλακεία, η τεχνητή βλακεία. Μπορούμε να ορίσουμε κάτι τέτοιο, αντιπαραβάλλοντας την τεχνητή νοημοσύνη με την τεχνητή βλακεία? Ένας ψυχολόγος, ο Ζαζό, απαντούσε χαρακτηριστικά στο ερώτημα των φοιτητών, του μεταπτυχιακών φοιτητών και διδακτόρων, όταν το ρωτούσαν τι είναι νοημοσύνη, θα σας απαντήσω, εάν προηγουμένως εσείς μπορέσετε να μου ορίσετε το τι είναι η ηλιθιότητα. Και μόνο μέσα από μια τέτοια προοπτική θα μπορούμε να προσεγγίσουμε το τι είναι νοημοσύνη. Γιατί ξέρουμε πολύ καλά ότι ο άνθρωπος, μέσα και στην τραγικότητα της ανθρώπινης ύπαρξης, μπορεί να είναι ένας πολύ έξυπνος, με πολύ ψηλή νοημοσύνη, ας το πούμε έτσι, άνθρωπος, ο οποίος όμως να κάνει πολύ χοντρές βλακίες. Ταυτόχρονα να είναι πολύ εύστροφος, αλλά να φέρεται με πολύ ηλίθιο τρόπο και να λες: μα αυτή η τόσο όμορφη γυναίκα, παραδείγματος χάρη, όπως είστε εσείς, λέω ένα τυχαίο παράδειγμα, πώς είναι δυνατόν να έχασε τόσο χρόνο από τη ζωή της και να έκλαιγε για ένα τέτοιον άντρα, παραδείγματος χάρη? Μια τόσο έξυπνη γυναίκα να κάνει τόσο χοντρές βλακίες, ή ένας τόσο εύστροφος, ευφυής, με υπέρμετρη νοημοσύνη επιχειρηματίας να έκανε μια τόσο κακή επένδυση και να έριξε έξω την επιχείρησή του. Άρα, η ίδια η ορολογία που χρησιμοποιείται κατευθύνει σε σχέση με αυτό τον τρόπο που σκεφτόμαστε και μας βάζει ουσιαστικά και σε μία προβληματική γύρω από το μετανθρωπισμό. Γιατί η συζήτηση για την τεχνητή νοημοσύνη πηγαίνει, θα σας έλεγα, χέρι-χέρι με το μετανθρωπισμό. Δηλαδή, τι είναι αυτό που οραματίζεται η ιδεολογία και η φιλολογία του μετανθρωπισμού. Πριν πάμε, γιατί δεν θέλουμε να πάμε στο αναπόδραστο του μετανθρωπισμού, θα θέλαμε να μας εξηγήσετε με ποιον τρόπο αποφεύγουμε και τα δύο άκρα των τοποθετήσεων σε σχέση με την τεχνητή νοημοσύνη. Δηλαδή, και δεν το φοβόμαστε επειδή είναι κάτι καινούριο ξένο, όπως δεν φοβόμαστε πλέον τον ηλεκτρισμό,
και δεν είμαστε τυφλοί οπαδοί και θα τα κάνει όλα για μας. Πώς θα αλλάξει τη ζωή μας με τρόπο που θα είναι επωφελής για μας ως ανθρώπινη κοινωνία και ως ανθρώπινα όντα, τον καθένα μεμονωμένα, αλλά και πώς δεν θα πάμε σε ένα ολοκληρωτικού τύπου μετανθρωπιστικό μοντέλο. Αυτό θα μπορούσατε να μας το αναπτύξετε. Καταρχάς, να πω το εξής, ότι το να σκεφτόμαστε με όρους ηθικοποίησης είτε της πολιτικής ζωής είτε της επιστήμης, αυτό θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Δηλαδή, το να εγκλωβίζουμε τον τρόπο σκέψη μας σε δίπολα καλού και κακού. Θα σας έλεγα αυτό παραπέμπει στη σκέψη των παιδιών. Ένα παιδί σκέφτεται έτσι. Γι' αυτό και τα κινούμε ένα σχέδιο. Είναι ένας κακός ο οποίος επιβουλεύεται τον κόσμο και οι καλοί σούπερ ήρωες οι οποίοι θα σώσουν τον κόσμο τις κακές του προθέσεις. Αυτός ο τόσο λοιπόν διπολικός, ακραία διπολικός τρόπος σκέψης που χωρίζουν τα πράγματα, είτε χρησιμοποιείται στο θέμα της τεχνητής νοημοσύνης του μετανθρώπου, είτε χρησιμοποιείται στην πολιτική ζωή. Μεγάλη συζήτηση αυτό. Η καλή αριστερή, η κακή αριστερή, η καλή δεξί, η κακή δεξί. Αυτού του τύπου λοιπόν υπολώσεις. Οι επιστήμονες οι οποίοι φέρνουν την πρόοδο, οι διάφοροι έτσι, θεοσεβούμενοι οι οποίοι είναι ο σκοταδισμός. Αυτός ο τόσο ακραία διπολικός επί της ουσίας τρόπος σκέψης είναι ένας παιδικός τρόπος σκέψης. Προφανώς, αν πραγματικά προσεγγίζαμε την τεχνητή νοημοσύνη ως αυτό που είναι, δηλαδή όχι ως νοημοσύνη, αλλά ως έναν τρόπο αλγοριθμικής, διαδικαστικής επίλυσης προβλημάτων, υπολογισμού δηλαδή, ως έναν τρόπο υπολογισμού, θα σας έλεγα είναι ένα πάρα πολύ καλό εργαλείο. Φαντάζομαι τα ρούχα σας τα πλένετε στο πλυντήριο, φαντάζομαι έρχεστε εδώ οδηγώντας το αυτοκίνητό σας, φαντάζομαι ότι αν έχετε μοιοπία θα φοράτε γυαλιά ή φακούς επαφής. Και φαντάζομαι ότι αν είχατε κάποιο πρόβλημα ανατομικό, ενδεχομένως μπορεί να χρειαζόταν ένα πρόσθετο μέλος. Αυτό λοιπόν από μόνο του σε καμία περίπτωση δεν θα μπορούσε να πει κανείς ότι είναι κάτι κακό, το οποίο έρχεται με πολύ κακές προθέσεις να καταστρέψει τον άνθρωπο. Θα ήταν μια έτσι καταστροφολογία και μια τρομοκρατία εντελώς αφελής και χοντροκομμένη. Στην πραγματικότητα λοιπόν, το ζήτημα είναι όταν δεν αντιμετωπίζουμε την τεχνητή νοημοσύνη ως αυτό που είναι, αυτό που είπα προηγουμένως, να μην το ξαναπώ, ως ένα εργαλείο δηλαδή, αλλά μπαίνουμε στη διαδικασία της θεοποίησής της και ανοίγουμε σε μια τεχνοθεολογία, μεγάλη συζήτηση αυτό, από εκεί ξεκινάει το πρόβλημα. Και μέσα από εκεί βάζω και την προοπτική, στη συζήτησή μας βάζω την προοπτική του μετανθρώπου. Δηλαδή, τι εννοώ του μετανθρώπου? Της αλλαγής και της εξέλιξης του ανθρώπου υπό μία προοπτική. Αλλάζει ο άνθρωπος? Βεβαίως αλλάζει. Μέσα από ποια διαδικασία αλλάζει? Μέχρι σήμερα αυτό ξέραμε. Μέσα από τη διαδικασία της εκπαίδευσης, της διαπαιδαγώγησης, της εγχάραξης, αξιών, τρόπων σκέψης κλπ. Που διαμορφώνουν την προσωπικότητά του και που προάγουν τη σκέψη του. Μέσα από μια συμβολική διαδικασία εκπαίδευσης άλλαζε ο άνθρωπος. Ο μετάνθρωπος πώς θα αλλάζει? Μέσα από μια τεχνολογική, εργαλειακή προοπτική του ατόμου. Δηλαδή μέσα από τεχνολογικές, βιολογικές αναβαθμίσεις οργάνωσης του ανθρώπινου εγκεφάλου και γενικότερα της ανθρώπινης υπόστασης. Θα μετατραπεί δηλαδή υπό αυτή την προοπτική ο άνθρωπος σε έναν ιδεώδη problem solver, σε έναν ιδεώδη επιλύτη προβλημάτων. Αυτό λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο, αν προσεγγίσουμε την εξέλιξη και αλλαγή του ανθρώπου όπως εισηγούνται άλλωστε οι ιδεολογίες του μετανθρωπισμού, θα τοποθετηθούμε διαφορετικά στην τεχνητή νοημοσύνη και όχι με αυτό που είπαμε προηγουμένως. Ως ένα εργαλείο που ήρθε για να βοηθήσει ακόμα περισσότερο τη ζωή μας, είπατε πριν για τον ηλεκτρισμό. Εάν πολύ απλά όμως η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να υποκαταστήσει πολλές λειτουργίες που κάνει η φυσική, η νοημοσύνη που αντιλαμβανόμαστε μέχρι τώρα ως νοημοσύνη. Σε τι θα εξυπηρετεί το σύστημα αυτό η παρουσία του ανθρώπου? Θέλω να πω, σε τι θα εξελιχθεί η ανθρώπινη δημιουργία όταν πολλές από τις εργασίες που κάνει ο άνθρωπος ήδη λύνονται αλλιώς? Μάλιστα. Πολλά από αυτά που κάνει ο άνθρωπος θα λύνονται αλλιώς και αν το παίρναμε έτσι τόσο στενά, όπως μου διατυπώνεται το ερώτημα, υποτίθεται ότι ο άνθρωπος θα είχε λιγότερες έτσι, πρακτικές δυσκολίες, θα είχε λύσει πολλά από τα πρακτικά του προβλήματα. Έχει και αεροπλάνο, παραδείγματος χάρη, που έχει και αυτόματο πιλότο και μπορεί να φύγει από εδώ και σε λίγες ώρες να βρίσκεται στην Αμερική. Πολύ ωραίο και αυτό, θα μπορούσε να πει κανείς. Αν αυτό ήταν το ζήτημα, κανένα πρόβλημα δεν θα υπήρχε. Το θέμα όμως είναι ότι δεν είναι αυτό. Είναι ότι μέσα από όλη αυτή τη συζήτηση ξαναβγαίνει στην επιφάνεια, να το πω διαφορετικά, η προβληματική Φραγκεστάιν, η οποία είναι ίσως από τα πιο τρομακτικά πράγματα που έχει συλλάβει ο ανθρώπινος νους και περί αυτού ουσιαστικά πρόκειται. Δηλαδή,
μια διάχυση έτσι, επιστημονίστικων ιδεολογιών ουσιαστικά, που προσεγγίζουν με αυτό το θετικίστικο τρόπο τον άνθρωπο. Δηλαδή, τι εννοώ με αυτόν τον θετικίστικο τρόπο? Σαν έναν οργανισμό και τίποτε άλλο, ο οποίος πρέπει να αναβαθμιστεί, να εξελιχθεί και να λύνει όσο δυνατόν περισσότερα προβλήματα και να τον κόψουν, να το πούμε έτσι απλά, με την κοινωνία, να τον κόψουν με την ανθρώπινη φύση του, να τον κόψουν με οτιδήποτε τον ανοίγει στο κοινωνικό, ουσιαστικά. Αυτή η προβληματική Φράνκενστάιν είναι που κρύβεται, που ελοχεύει σαν κίνδυνο, ας το πούμε έτσι, πίσω από όλες αυτές τις ιδεολογίες του μετανθρωπισμού. Και νομίζω ως προς αυτό το κομμάτι θα πρέπει, γιατί ίσως υπάρχει και μέσα στο ερώτημά σας, ότι πού αποσκοπεί ουσιαστικά, σαν να μου λέτε όλο αυτό, αν ακολουθούσαμε έτσι μια τέτοια γραμμή, ας το πούμε έτσι, όλο αυτό πού θα αποσκοπούσε? Θα αποσκοπούσε στο να εξελίσσονται όλο και περισσότερο τα τεχνολογικά εργαλεία που χρησιμοποιούμε, άρα να ήταν πιο εύκολη η ζωή μας? Αυτό δεν ακούγεται άσχημο αυτό. Αν είναι μόνον αυτό. Το ζήτημα είναι ότι πρέπει να αποφύγουμε κάτι άλλο βαθύτερο από αυτό που ίσως δεν λέγεται πάντα σε αυτές τις συζητήσεις. Ότι η ανθρωπότητα θα οδηγηθεί η ίδια, ο άνθρωπος ο ίδιος θα οδηγηθεί να γίνει ένας νους που υπολογίζει και τίποτε άλλο. Πώς αποτρέπουμε αυτό το ενδεχόμενο, δηλαδή πώς θα πρέπει να κινηθεί η ανθρώπινη κοινωνία, η ανθρώπινη υπόσταση, ώστε αύριο μεθαύριο να μην διαβάζουμε στα βιβλία της ιστορίας ότι εγκλωβίστηκε σε αυτόν τον τρόπο σκέψης, σε αυτό το μοντέλο ο άνθρωπος. Αυτό θα θέλαμε να μας πείτε από τη δική σας επιστήμη μέσα. Για να μην έχουμε λοιπόν μια ανθρωπότητα χωρίς ιστορική σπονδυλική στήλη, για να έχουμε μια ανθρωπότητα η οποία δεν θα χάσει τις ρίζες της, ουσιαστικά τις ρίζες της με την ανθρώπινη της υπόσταση, να το πω διαφορετικά, θα πρέπει να καταλάβουμε πολύ καλά ως προς αυτό το κομμάτι ότι έχουμε να κάνουμε με ένα εργαλείο και τίποτε άλλο. Και θα πρέπει συγχρόνως να σκεφτούμε, γιατί, ανοίγω παρένθεση αυτό που με ρωτάτε, όπως λέει ο Μπρέχτ, το να δίνουμε απαντήσεις σε σχέση με συγκεκριμένα συμπτώματα, αυτό δεν βοηθάει πάρα πολύ την αντιμετώπιση αυτών των κοινωνικών ή πολιτικών, να το πω έτσι, εισαγωγικά συμπτωμάτων. Για να μπορέσουμε να αποφύγουμε κάποια πράγματα τα οποία βλέπουμε να έρχονται και ενδεχομένως απειλούν με κάποιον τρόπο την υπόστασή μας ως κοινωνίες, ως άτομα, ως ανθρωπότητα, θα πρέπει να κάνουμε σοβαρές συζητήσεις πάνω στα αίτια αυτών των συνθήκων. Και νομίζω ότι η σημερινή συζήτηση, έτσι όπως την σκεφτήκαμε και την συζητήσαμε πριν ξεκινήσουμε, ουσιαστικά σε αυτό αποσκοπεί. Να δει ποια είναι τα αίτια, ποιο είναι το περιραίον κλίμα μέσα στο οποίο καλούμαστε να ζήσουμε σήμερα οι σύγχρονοι άνθρωποι και τι ακριβώς πρέπει να προσέξουμε. Άρα, για να ξαναέρθω, να μην χαθεί αυτή η ιστορική σπονδυλική στήλη, να μην χάσουμε τη σχέση μας με την ανθρώπινη μας, ας το πούμε έτσι, υπόσταση και να μην καταλήξουμε ουσιαστικά σε μια, θα σας έλεγα, καταθλιπτική ανθρωπότητα, η οποία δεν θα σκέφτεται, δεν θα νιώθει, δεν θα αισθάνεται, θα έχει απεκδηθεί τη σωματική της υπόσταση και τι θα κάνει? Μόνον θα υπολογίζει. Και ως προς αυτό θα το κάνει ίσως πάρα πολύ καλά με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης. Πώς λοιπόν, αναδεικνύοντας αυτά τα αίτια, καταρχάς πείτε μας επιγραμματικά, αν θέλετε, ποια είναι αυτά τα αίτια που οδηγούν τα πράγματα προς τα εκεί και σε δεύτερη φάση, αν θέλετε, πώς αυτά τα αίτια τα αντιλαμβανόμαστε και τα αποτρέπουμε από το να μας καθοδηγήσουν εκεί. Επειδή στην ανθρωπότητα, η ανθρώπινη φύση έχει και από την άλλη πλευρά τάσεις εξευγενισμού, κάθαρσης, εξυγίανσης, αν δεν κάνω λάθος. Πολύ ωραία. Αν λοιπόν τα αίτια, ένα από αυτά που συζητάμε σήμερα, η όλη συζήτηση σήμερα γύρω από την τεχνητή νοημοσύνη και το μετανθρωπισμό, ας το πούμε έτσι, και τις ιδεολογίες του μετανθρωπισμού, ουσιαστικά μιλάει για ένα από τα αίτια που έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Δηλαδή, τι ακριβώς συμβαίνει, σε ποια ιστορική φάση βρισκόμαστε, σε ποια κοσμοθεωρητική και ανθρωπολογική φάση μετάβασης βρισκόμαστε, άρα και τι θα πρέπει να προσέχουμε, ας το πούμε έτσι, και τι έχουμε στο οπλοστάσιό μας για να μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε ώστε να αποφευθούν αυτές οι καταστάσεις. Ένα από αυτά ουσιαστικά που συνδέεται με τέτοιου τύπου αίτια όπως τα περιγράφεται είναι μία έτσι δετερμινιστική ιδέα περί προόδου που υπάρχει σε όλα αυτά τα εργαλεία, η οποία ιδέα λέει το εξής, ότι όλα αυτά, όπως είπαμε και προηγουμένως με το διπολικό παιδικό τρόπο σκέψης, γίνονται αποκλειστικά και μόνο για το καλό μας. Υπάρχει μία εξέλιξη, μία αναβάθμιση του ανθρώπου, είναι πάρα πολύ ωραία και θετικά πράγματα αυτά. Οπότε ζούμε σε μία φάση μετάβασης, δεν είναι τυχαίο.
ότι βομβαρδιζόμαστε συστηματικά με διάφορα μετά. Βρισκόμαστε σε μια φάση μετάβασης, λοιπόν. Θα έχουμε τη μετακοινωνία, θα έχουμε τη μεταδημοκρατία, θα έχουμε το μετάνθρωπο και διάφορα άλλα μετά που τώρα μπορεί να τα ξεχνάω. Όλα αυτά, λοιπόν, τα μετά υποχρεωτικά μας οδηγούν προς την πρόοδο. Αυτό είναι μια ιδέα η οποία πάει να εγκατασταθεί στη σκέψη των ανθρώπων και δεν ισχύει καθόλου έτσι. Όλα αυτά τα μετά ενδεχομένως είναι πιο πιθανό να οδηγήσουν σε μια μετάσταση προς την ηλιθιότητα παρά το ανάποδο. Ένα άλλο που νομίζω ότι ίσως αξίζει να το δούμε στη συνέχεια μια ειδική αναφορά είναι ότι σε όλο αυτό που συζητάμε, δηλαδή σε μια μετάσταση προς την ηλιθιότητα, ας την πούμε έτσι, δηλαδή σε μια συνθήκη που ο άνθρωπος δεν θα σκέφτεται, δεν θα αισθάνεται, θα έχει αποκοπεί από το συναίσθημά του και τη σκέψη του, λοιπόν οδηγεί η ένδυα που υπάρχει στη γλώσσα. Αυτό είναι από μόνο του ένα ζήτημα που νομίζω ότι αξίζει να αναφερθεί. Εδώ πέρα. Και να προσθέσω και ένα άλλο, για να μην το ξεχάσω, συγγνώμη, ότι όλη αυτή η συζήτηση περί του μετανθρώπου και περί της τεχνητής νοημοσύνης πηγαίνει χέρι-χέρι μαζί με την αποιεροποίηση των συνειδήσεων. Σε αυτό θα επανέλθουμε με ξεχωριστό ερώτημα σε σχέση με την τέχνη, για το οποίο έχετε αρθρογραφήσει. Αλλά σταθούμε στο σημείο της γλώσσας. Μας το εξηγήσατε πριν off camera, θα θέλαμε να μας το αναπτύξετε εδώ περισσότερο, τη σχέση της γλώσσας με την τάση αυτή προς μια πιο ολοκληρωτικό μέλλον που θα θέλαμε όμως να αποφύγουμε και θα μας εξηγήσετε πώς, και τη σχέση πάλι της γλώσσας με την κοινωνική τάση και με τη σκέψη. Λοιπόν, καταρχάς να πούμε το εξής, ότι νομίζω και σε προηγούμενη εκπομπή είχαμε συζητήσει μαζί, είχαμε βάλει έτσι μια προβληματική πολύ μικρή γύρω από την σημασία της γλώσσας σε σχέση με τη σκέψη. Να το πω με ένα ερώτημα προς εσάς και σε όσους μας ακούν. Πώς θα σκεφτόμαστε χωρίς γλώσσα? Λοιπόν, αυτό από μόνο του βάζει ένα ζήτημα και ποιες άμυνες μπορούμε να έχουμε απέναντι σε αυτή τη λέλαπα και απέναντι σε όλο αυτό που έρχεται με τους όρους που το περιγράψαμε. Θεωρείτε ότι έχουμε κίνδυνο να στερηθούμε τη γλώσσα μας? Νομίζω ότι αισθανόμαστε όλοι την φτωχοποίηση που υπάρχει στην γλώσσα μας, όχι μόνο βέβαια στη δική μας την ελληνική, αλλά ειδικά όσον αφορά τη δική μας ελληνική περίπτωση, η φτωχοποίηση της γλώσσας. Και όταν λέω φτωχοποίηση της γλώσσας, δεν το λέω με το στενά θα χρησιμοποιούμε λιγότερες λέξεις. Το παίρνω μέσα από την προβληματική της γλώσσας, η οποία δεν εκφράζει μόνο προϋπάρχουσα σκέψη, όπως νομίζω είχαμε πει και σε μια προηγούμενη εκπομπή, αλλά ουσιαστικά διαμορφώνει τη σκέψη και ταυτόχρονα καθορίζει τη σκέψη και διαμορφώνει και την ίδια τη σύσταση της προσωπικότητας του ατόμου. Δηλαδή είναι στην προβληματική, παραδείγματος χάρη, του ψυχολόγων όπως ο Βιγκότσκι στην πρώην Σοβιετική Ένωση, ο Μπρούνερ στην Αμερική, ο Βαλόν στη Γαλλία, για το ακριβώς τι είναι σκέψη και πώς αυτό είναι κορμός για την σύσταση της ανθρώπινης προσωπικότητας και της ανθρώπινης ταυτότητας. Αυτό λοιπόν που. Μάλλον να το πω με ένα παράδειγμα καλύτερα, για να μην θεωρητικολόγω. Ελληνικά πανεπιστήμια σήμερα. Ίσως να το κάνουμε έτσι πιο επίκαιρο. Πιο επίκαιρο, ακριβώς. Λοιπόν, μία φοιτήτρια, η οποία σε εξετάσεις στο τμήμα ανθρωπολογίας καλείται να απαντήσει στο ερώτημα αν απειλείται η ελληνική γλώσσα από τη γλωσσική αλλαγή και να φέρει κάποια παραδείγματα σε σχέση με αυτό. Μέσα σε αυτά τα παραδείγματα και στα υποερωτήματα υπάγεται και το ζήτημα των γκρίκλις. Το ξέρουμε, πολλοί τα χρησιμοποιούν ναι κλπ. Η συγκεκριμένη φοιτήτρια λοιπόν γράφει ότι η ύπαρξη των γκρίκλις και η είσοδος των γκρίκλις φτωχοποιεί την ελληνική γλώσσα, δεν την εξελίσσει θετικά, δεν την εμπλουτίζει, αλλά το ακριβώς ανάποδο τη φτωχοποιεί. Τι πιστεύετε ότι έκανε η καθηγήτριά της? Θα μας το εξηγήσετε, υποθέτω. Την απάντησή της αυτή, την οποία την τεκμηρίωσε με κάποια επιχειρήματα συγκεκριμένα από γλωσσολόγους κλπ. Μην φάω πολύ χρόνο σε αυτό, την έκοψε. Θεώρησε λοιπόν την απάντησή της αυτή άκυρη και λάθος. Ως εδώ πάει καλώς. Η φοιτήτρια επιχειρεί να κάνει αναβαθμολόγηση του γραπτού της και να ζητήσει να δει ποιο είναι το λάθος της, ας το πούμε έτσι. Και απευθύνεται στην καθηγήτρια ρωτώντας την για ποιο λόγο έχω πάρει αυτό το βαθμό. Και η καθηγήτρια της λέει το εξής. Αν θέλεις να διορθωθεί ο βαθμός σου, θα πρέπει να γράψεις ότι τα γκρίκλις εμπλουτίζουν, έχουν βελτιώσει και κάνουν καλό στην ελληνική γλώσσα. Ποιος ορίζει επιστημονικά αν ισχύει το ένα ή το άλλο? Υπάρχουν θεωρίες γλωσσολογίας, στη γλωσσολογία πάρα πολλές, οι οποίες εξηγούν σε τι συνίσταται η γλωσσική αλλαγή, πώς μια γλώσσα εμπλουτίζεται και πώς μια γλώσσα φτωχοποιείται σε σχέση με τα σύμβολα που χρησιμοποιούνται, με τα σημαίνοντα, τα αντίστοιχα σημενόμενα κλπ. Και είχε χρησιμοποιήσει στις απαντήσεις της τέτοιου τύπου επιχειρηματολογία. Το ζήτημα είναι ποιο όμως? Ότι η καθηγήτρια
η οποία είναι ένας δημόσιος λειτουργός. Ένας λειτουργός τον οποίο τον πληρώνουμε εσείς από τους φόρους σας και εγώ από τους φόρους μας, ενδεχομένως και οι άλλοι από τμήμα του μισθού τους. Λοιπόν, σε αυτό που ρωτάει, περιμένει μία απάντηση ιδεολογικού τύπου. Περιμένει μία απάντηση πολιτικά ορθή, όχι μία απάντηση επιστημονική ουσιαστικά. Δηλαδή, περιμένει και το ζητάει κιόλας, γράψε μου ότι τα Greeklies κάνουν καλό, ας το πούμε έτσι, εξελίσσουν, βελτιώνουν την ελληνική γλώσσα και θα περάσεις. Στο ίδιο ακριβώς τμήμα, η πρόεδρος του τμήματος ισχυρίζεται ότι η αποδόμηση, αυτή που χρησιμοποιείται π.χ. από την cancel culture, από την ακυρωτική κουλτούρα, είναι ο ιδεώδης τρόπος κριτικής. Και δεν είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να προσεγγίζεται αρνητικά, αλλά είναι ότι ο μόνος τρόπος για να κάνουμε κριτική. Αποδομούμε τα πάντα, ακυρώνουμε τα πάντα και μόνο με αυτόν τον τρόπο κάνουμε κριτική. Βέβαια, τώρα είμαστε στην μετάβαση από αυτές τις ακυρωτικές λόγω και των εξελίξεων στις Ηνωμένες Πολιτείες. Θα το δούμε βέβαια και αυτό, γιατί φαίνεται τελικά ότι δεν είναι καθόλου εύκολο. Επειδή έχει περιγραφεί και το έχετε αναλύσει και σίγουρα μπορείτε να το αναλύσετε σε βάθος για πάρα πολλή ώρα. Το αναπόδραστο του θέματος είναι το ζήτημά μας. Καταρχάς, να αναδείξουμε ότι δεν είναι αναπόδραστο, δεν είναι εκεί οδηγούν τα πράγματα και πάει τελείωσε. Πώς αλλάζει αυτό, ποια είναι τα επιχειρήματα να το εντοπίσουμε, να το φέρουμε στην επιφάνεια και να το αλλάξουμε αυτό ως τρόπο σκέψης και κατεύθυνσης. Αυτό θα θέλαμε να μας πείτε. Καταρχάς, τίποτα από όλα αυτά που συζητάμε στην κοινωνία δεν έχει τη λογική ότι έτσι είναι, έτσι θα γίνει, τελείωσε, το κλείσαμε σαν ζήτημα. Προφανώς. Όλα αυτά τα ζητήματα, ακριβώς και γι' αυτό τα συζητάμε, είναι διακυβεύματα τα οποία θα φανεί στην ιστορία τελικά πώς θα εξελιχθούν. Κατά τη γνώμη μου, αυτό που κάνουμε τώρα εδώ, αυτό που κάνετε εσείς συστηματικά με τις εκπομπές σας, σε αυτή τη φάση, είναι ένας τρόπος να προλάβουμε, ας το πούμε έτσι, να χάσουν οι άνθρωποι την ανθρώπινη υπόστασή τους. Είναι ένας τρόπος να προλάβουμε την απανθρωποποίησή τους, τη ρομποτοποίησή τους, την εργαλειοποίησή τους, να το πω διαφορετικά. Δηλαδή, όλες οι προσπάθειες διαφώτισης και αφύπνισης της σκέψης μας κινούνται προς αυτή την κατεύθυνση. Στην καθημερινότητά μας όμως, έτσι όπως εξελίσσονται τα πράγματα, τα παιδιά που χρησιμοποιούν κατά κόρον τα Greeklies, θα χρησιμοποιήσω το παράδειγμα που φέρατε που είναι πάρα πολύ εύστοχο, για να μην πω to the point. Πώς μπορούν, τι κίνητρο έχουν να κάνουν τη ζωή τους πιο περίπλοκη, ας πούμε, κατά τη δική τους αντίληψη και να χρησιμοποιούν μεγαλύτερο μέρος του ελληνικού λεξιλογίου, αντί να καταφύγουν στο εύκολο που είναι Greeklies και 200 λέξεις. Είναι όντως πιο εύκολη η ζωή τους με αυτόν τον τρόπο ή έτσι έχουν πιστεί να νομίζουν και να πιστεύουν? Γιατί, κατά τη γνώμη μου, αυτό είναι ένα επιχείρημα της άκοπης ευημερίας, ας το πούμε έτσι, ότι κάνουν με εύκολο τρόπο, γρήγορα, εύκολα κλπ. Το οποίο το πίστεψαν οι άνθρωποι, νομίζουν ότι στην πράξη έχει τέτοια εφαρμογή, αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι καθόλου έτσι τα πράγματα. Και να σας δώσω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Όταν ένας άνθρωπος έρχεται, ένας έφηβος, μπαίνει σε μια ψυχοθεραπευτική διαδικασία και προσπαθεί να εξηγήσει τι είναι αυτό που του συμβαίνει, γιατί δεν αισθάνεται καλά και δεν έχει λέξεις για να το περιγράψει. Δεν μπορεί να εκφράσει τα περιεχόμενα όσων αισθάνεται, γιατί δεν έχει τρόπο όλο αυτό που νιώθει να το επικοινωνήσει στον άλλον και να κάνει τον άλλον, τον ειδικό στην προκειμένη περίπτωση, αλλά όχι μόνο τον ειδικό. Μπορεί, αν δεν υπήρχε αυτή η γλωσσική, ας το πούμε έτσι, ένδια, να μπορούσε να μιλήσει για όλα αυτά που νιώθει κατευθείαν στους δικούς του ανθρώπους και να τα αντιμετώπιζε πολύ καλύτερα. Άρα, αυτό που φαίνεται ότι είναι εύκολο, ότι θα χρησιμοποιούμε 200-300 λέξεις και με αυτόν τον τρόπο τι ωραία θα συνεννοιόμαστε, επί της ουσίας κάνει πολύ πιο δύσκολη τη ζωή μας. Γιατί μας αποξενώνει με τον ίδιο μας τον εαυτό, μας αποξενώνει με τους δικούς μας ανθρώπους, μας αποξενώνει από κάθε τι που θα μπορούσε να είναι η βάση της ύπαρξής μας, δηλαδή οποιοδήποτε τύπου κοινωνική αλληλεπίδραση. Ούτε με τον εαυτό μου δεν θα μπορώ να συνεννοηθώ. Πώς ακριβώς σκέφτομαι? Με λέξεις σκέφτομαι. Όταν κλείνω τα μάτια μου και ονειρεύομαι, πώς ακριβώς ονειρεύομαι? Όταν μιλάω, λέμε, με τον εαυτό μου, πες τα στον εαυτό σου ξεκάθαρα τα πράγματα. Πες στον εαυτό σου τουλάχιστον αλήθειες. Πώς θα τις πω αυτές τις αλήθειες? Αν δεν έχω λέξεις, αν δεν έχω γλώσσα για να εκφράσω όλον αυτόν τον εσωτερικό συναισθηματικό πλούτο. Ξαναπαίρνοντας λοιπόν την προβληματική που λέγαμε πριν, Μπρούνερ, Βιγκότσκι, Βαλών κλπ. Ουσιαστικά τι θα συμβεί αν αυτό δεν προσεχθεί, αν δεν καταλάβει ο έφηβος που λέτε ότι το να έχει διοχετευθεί σε μια τέτοια διαδικασία επικοινωνίας, να επικοινωνεί μόνο με emoticon ή με τύπου γλώσσες pidgin, όπως νομίζω είχαμε αναφέρει σε μια προηγούμενη εκπομπή μαζί, λοιπόν, ότι αυτό όχι μόνο δεν τον βοηθάει, αλλά το ακριβώς ανάποδο.
Γιατί από ένα σημείο και μετά θα είναι τόσο αδιέξοδη η κάθε επικοινωνιακή συνθήκη, θα είναι τόσο αδιέξοδο το να εκφράσει το τι συμβαίνει μέσα του, όπου θα πάψει να το αισθάνεται για να λύσει το πρόβλημά του. Θεωρείτε ότι αυτό θα απονεκρώσει δηλαδή την εσωτερική του πραγματικότητα για να αποφύγει αυτό τον σκόπελο. Θεωρείτε ότι η νεανική βία, το bullying, που δυστυχώς για κάποιο λόγο που θα θέλαμε να εξηγήσετε, έχει γίνει μέρος του καθημερινού λεξιλογίου μας, έχει σχέση με αυτό το φαινόμενο? Με τι έχει σχέση? Βασικά πώς προέκυψε η έξαρση αυτού και πώς θεραπεύεται όχι μόνο το φαινόμενο, αλλά και η γενιά ολόκληρη που βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση? Καταρχάς, είναι μεγάλο θέμα συζήτησης αυτό, για το θέμα του bullying γενικότερα και το θέμα της βίας γενικώς, της νεανικής βίας και της παραβατικότητας. Είναι αυτό που μπορώ να πω όσο πιο κωδικοποιημένα μπορώ, αφού δεν είναι αμιγώς για αυτό το ζήτημα η συζήτηση, είναι ότι το πολυπαραγοντικό σκέλος της βίας γενικώς της νεανικής συνδέεται και με τη συμμοριοποίηση της νεολαίας και με τη μαφιοποίηση της κοινωνίας. Άρα με τις νοοτροπίες, με τις κυρίαρχες νοοτροπίες που υπάρχουν σε μια κοινωνία, μέσα στις οποίες μεγαλώνουν τα παιδιά και μαθαίνουν να συμπεριφέρονται με αυτόν τον τρόπο. Έχουν αλλάξει, θεωρείτε, αυτές οι κυρίαρχες νοοτροπίες? Είναι φυσιολογικό αυτό που περιγράφεται ως μαφιοποίηση? Φυσιολογικό τι εννοείται? Έχει αναχθεί σε φυσιολογικό αυτό που κάποτε ήταν και ελπίζω να συνεχίσει να είναι κατακριτέο? Σε πολύ μεγάλο βαθμό. Τείνει να θεωρείται, παραδείγματος χάρη, το να έχει κάποιος εύκολο πλουτισμό, τείνει να θεωρείται θεμιτό και ενδεχομένως επιθυμητό και ενδεχομένως και σε εισαγωγικά νομιμοποιημένο. Μια που μου το φέρνετε με αυτούς τους όρους, αυτό που είδαμε με τα πάρτι στο Ντουμπάι, παραδείγματος χάρη, λοιπόν, δείχνουν πολύ καλά ποιες είναι οι νοοτροπίες της κοινωνίας. Οι διάφορες influencer, τα διάφορα κορίτσια αυτά, πώς ακριβώς like έχουν από κάτω στο Instagram? Πόσοι είναι εκείνοι οι οποίοι, για τον δικό τους λόγο ο καθένας, άλλος γιατί είναι κορίτσι και θέλει να τις μοιάσει, άλλος γιατί είναι γυναίκα και τη θαυμάζει, άλλος γιατί είναι άντρας και θα ήθελε ενδεχομένως να την είχε φιλενάδα ή δεν ξέρω κι εγώ τι. Πριμοδοτεί, ας το πούμε έτσι, αυτόν τον τρόπο παρουσίασης του εαυτού και αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά εκπόρνευσης των συνειδήσεων, όχι των σωμάτων, των συνειδήσεων της κοινωνίας. Το να είναι, παραδείγματος χάριν, κάποιος πλούσιος, σε εισαγωγικά, το να βγάζει χρήματα, ας το πούμε έτσι, με οποιονδήποτε τρόπο σε εισαγωγικά, είναι, θα σας έλεγα, πολύ πιο μοδάτο από το πώς ακριβώς απέκτησε αυτά τα χρήματα. Από την εργασία, σίγουρα κανένας, όπως λέγεται, δεν μπορεί να γίνει πλούσιος. Ή κληρονόμησε λοιπόν πλούτη, τουλάχιστον σε γενικές γραμμές, ή με κάποιον άλλο διαφορετικό τρόπο τα απέκτησε. Αυτό λοιπόν που δημιουργείται σαν μια κυρίαρχη τάση της κοινωνίας δεν εκπαιδεύει τους νέους, οι οποίοι, παραδείγματος χάρη, στα σχολεία για να χαρακτηρίσουν ο ένας τον άλλον, γιατί το bullying είναι κάτι πολύ ειδικό, βία υπήρχε πάντοτε. Το bullying με τους όρους που το συζητάμε, που είναι και αμερικανόπνευστη έννοια, είναι κάτι το οποίο έχει έρθει τα τελευταία χρόνια, ας το πούμε έτσι, στην Ελλάδα, είναι εισαγόμενο. Λοιπόν, όλη αυτή λοιπόν η ιστορία που συμβαίνει στα σχολεία, παραδείγματος χάρη, και συνδέεται με αυτό που έλεγα προηγουμένως, να λες τον άλλον loser. Πρώτον, είναι ξένη λέξη. Λοιπόν, και δεύτερον, αντανακλά αυτή την κυρίαρχη νοοτροπία που συζητάμε. Τα παιδιά στο δημοτικό, σας πληροφορώ, χωρίς ακριβώς να ξέρουν τι σημαίνει αυτή η έννοια σε βάθος, υβρίζουν το ένα το άλλο με αυτούς τους όρους. Άντε ρε loser. Λοιπόν, και βεβαίως αν το προεκτείνουμε, το loser είναι συνυφασμένο με το πόσο δημοφιλής είσαι, με το πόσο ωραία ρούχα φοράς, με το αν πηγαίνεις με κινητό στο σχολείο ή όχι, αν έχεις τέλος πάντων κινητό ή όχι, κλπ. Η ίδια, μια που μου το βάζετε με αυτούς τους όρους, το βάλατε δηλαδή και στους νέους και στην μαφιοποίηση, συμμοριοποίηση κλπ. Όλο αυτό που συζητάμε, που το συζητάμε και για το θέμα του μετανθρώπου, δεν συνδέεται και με την αύξηση της χρήσης ουσιών στους νέους ανθρώπους, οι οποίοι σε πολύ μεγάλο βαθμό μέσα από τα ναρκωτικά και πλουτίζουν, αλλά και βιορυθμίζονται τεχνοβιολογικά ουσιαστικά, χωρίς να το ξέρουν δηλαδή, ακουμπάνε το μετάνθρωπο. Βιορυθμίζονται μέσα από ουσίες για να φτιάξουν τον εαυτό που θέλουν. Θέλεις να είσαι σπινταριστός, να τα λες ωραία, να αρέσει τα κορίτσια, πίνεις την κόκα σου και στρώνεις. Θέλεις να ηρεμήσεις, να είσαι χαλαρός, να το πω έτσι. Με τους όρους που το λέτε, αρχίζω και σκέφτομαι ότι η παιδεία είναι ο μόνος τρόπος να έχουμε σε λίγα χρόνια ελευθερία. Δηλαδή, η διατήρηση των αξιών είναι
η δουλειά της παιδείας που λέμε, αλλά συνυφά δεν το είχαμε θέσει με τέτοιους όρους στο δημόσιο λόγο, αλλά είναι ο μόνος τρόπος να διατηρήσουμε την ελευθερία μας. Το καταλαβαίνω σωστά? Πάρα πολύ σωστά. Και ουσιαστικά απαντάτε εν μέρη και στο ερώτημα που μου κάνατε, πώς μπορούμε να τα αποφύγουμε όλα αυτά. Και σας είπα, π.χ. με διαφώτιση, π.χ. με αφύπνιση. Ουσιαστικά στην παιδεία βρίσκεται η απάντηση. Όχι στην στενά εκπαίδευση. Έτσι κι αλλιώς ο άνθρωπος είναι ένας μαθητής. Δηλαδή ο άνθρωπος μαθαίνει, εφόσον μαθαίνει είναι μαθητής. Αλλά όχι όμως μόνο με τη στενά εκπαιδευτική έννοια. Θα πάει στη συμβατική εκπαίδευση, αλλά όπως πολύ σωστά το είπατε, με την ευρύτερη έννοια της παιδείας. Μπορείτε να μας αναπτύξετε τις δύο έννοιες για να μην τις συγχαίουμε? Τι εννοείτε, της παιδείας και της εκπαίδευσης? Ναι. Λοιπόν, την τεχνητή νοημοσύνη. Θα το πω με ένα παράδειγμα. Μπορούμε να της δώσουμε παιδεία? Όχι. Μπορούμε όμως να την εκπαιδεύσουμε. Και μάλιστα την εκπαιδεύουμε καθημερινά. Όλοι μας. Και εσείς αυτή τη στιγμή. Κρατώντας και το τάμπλετ, με κάποιο τρόπο την εκπαιδεύετε. Και εγώ σίγουρα, φεύγοντας, ανοίγοντας το κινητό μου, με κάποιο τρόπο θα την εκπαιδεύσω. Δηλαδή, τι εννοώ? Θα κουγκλάρω. Θα κάνω ερωτήσεις στο ChatGPT, παραδείγματος χάριν. Θα ανεβάσω βίντεο. Θα κάνω διάφορα σχόλια. Θα γράψω διάφορα πράγματα. Με αυτόν τον τρόπο, λοιπόν, θα της δώσω πληροφορίες και μέσα από αυτές τις πληροφορίες θα την εκπαιδεύσω για να γνωρίζει περισσότερα πράγματα, άρα να έχει περισσότερα στοιχεία για να επιλύσει προβλήματα και για να κάνει διάφορους υπολογισμούς. Ας το πούμε έτσι. Και μάλιστα να πω ότι και ο σύγχρονος καπιταλισμός υποτίθεται είναι ο καπιταλισμός της συσσόρευσης πληροφοριών, data center κλπ. Η εκπαίδευση του ανθρώπου είναι αυτό ακριβώς? Είναι αυτό μόνον τουλάχιστον? Όχι. Ξεφεύγει πολύ από αυτό που συζητάμε. Και ο ρόλος της γλώσσας είναι βεβαίως, όπως τον είπαμε προηγουμένως, κεντρικό. Γιατί η εκπαίδευση του ανθρώπου δεν είναι μόνο αυτό που ανέφερα προηγουμένως. Του δίνω πάρα πολλές πληροφορίες, τις οποίες ενδεχομένως και τις παπαγαλίζει και με αυτόν τον τρόπο τον έκανα πιο έξυπνο. Κατά πάσα πιθανότητα τον έχω κάνει πιο βλάκα με αυτόν τον τρόπο. Του έχω αφαιρέσει δηλαδή τη δυνατότητα να σκέφτεται κριτικά. Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να υπολογίζει. Να σκέφτεται κριτικά. Η παιδεία λοιπόν είναι κάτι το οποίο βρίσκεται ευρύτερα στην κοινωνία μας. Δεν είναι κομμάτι στενής συμβατικής εκπαίδευσης. Συνδέεται με τη χρειά της φωνής της μητέρας, συνδέεται με τη μητρική γλώσσα, συνδέεται με τα ακούσματα, συνδέεται με τα βιώματα που έχει ο κάθε άνθρωπος, με το φυσικό αλλά και με το κοινωνικό του περιβάλλον. Συνδέεται με τη διαρκή ενσώματη κοινωνική του αλληλεπίδραση με τους σημαντικούς άλλους και όχι απλά με την συσσόρευση και απόκτηση πληροφοριών. Και αυτό το κομμάτι της ενσώματης, γιατί θα ξέχναγα, μέσα στη συζήτηση βγήκε, θα ξέχναγα ίσως να το αναφέρω, αυτό το κομμάτι της ενσώματης πραγματικότητάς μας είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι και θέμα στην όλη συζήτηση γύρω από τον μετάνθρωπο και στην όλη συζήτηση γύρω από την τεχνητή νοημοσύνη. Τι είναι η ανθρωπότητα, όπως έλεγε ο Μπέρ, ένας μεγάλος ανθρωπολόγος στις μελέτες περί ανθρωπολογίας? Η ομιλία και τα χέρια. Δηλαδή ο λόγος που μας ανοίγει στη σκέψη, στη γλώσσα κλπ. Και τα χέρια, δηλαδή όλος ο τεχνικός πολιτισμός, το αποτέλεσμα της εργασίας. Πολύ ενδιαφέρον ορισμός. Είπαμε λοιπόν για γλώσσα, είπαμε για ελευθερία, πάμε στο θέμα της επικοινωνίας και στο θέμα της διαχείρισης επικοινωνίας για τη χειραγώγηση και την προπαγάνδα, επειδή γι' αυτό γίνεται πάρα πολλές λόγους. Θα θέλαμε λοιπόν μία ψυχολόγος να μας ορίσει τι αποτελεί προπαγάνδα, πώς καταλαβαίνουμε ότι υποκείμεθα ή μεταφέρουμε χωρίς να το θέλουμε προπαγάνδα και πώς προστατευόμαστε από αυτό, πώς κρατάμε δηλαδή την κριτική μας σκέψη απέναντι σε αυτό. Λοιπόν, πριν απαντήσω σε αυτό, γιατί είπατε την ελευθερία και νομίζω μάλλον την ξέχασα. Είπατε δεν θα έχουμε ελευθερία. Λοιπόν, να πω καταρχάς και μετά θα έρθω στην προπαγάνδα, γιατί ουσιαστικά αλληλοσυμπληρώνονται και το ένα κάνει γέφυρα με το άλλο. Αυτό που σίγουρα θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας στην προοπτική αυτή που συζητάμε είναι πως για να μπορέσει να υπάρξει η ελευθερία, η βιωματική ελευθερία, η βιωμένη ελευθερία, πρέπει αυτή η έννοια, αυτή η λέξη να υπάρχει στη σκέψη όλων μας. Γιατί αν κάποιες έννοιες όπως η ελευθερία, κάποιες έννοιες όπως η δικαιοσύνη, είτε μείνουν απονευρωμένες, ξύλινες και χάσουν το εσωτερικό τους περιεχόμενο, είτε εγκαταλειφθούν εντελώς, γιατί στις 200-300 που χρησιμοποιούμε για να τα λέμε εύκολα και γρήγορα τα πράγματα δεν έχουν χώρο, τότε θα έχουμε μπει σε μια κατάσταση απόλυτης δουλείας. Τότε θα έχουμε μπει σε μια κατάσταση απόλυτης δουλείας, στην οποία κατάσταση απόλυτης δουλείας δεν θα μπορούμε να ξεφύγουμε με τίποτα. Γιατί δεν θα έχουμε καν τις προϋποθέσεις
για να ανατρέψουμε αυτή την κατάσταση. Δηλαδή θα μπορώ να συλλογιστώ την έννοια της ελευθερίας, να τη συζητήσω μαζί σας και μαζί με εσάς να δουλέψουμε, με εσάς και με όλους τους υπόλοιπους που θεωρώ δικούς μου ανθρώπους, να δουλέψω πολιτικά, κοινωνικά, σε επίπεδο φιλοσοφικό, κοσμοθεωρητικό, για να εγκαθιδρυθεί βιωματικά μια τέτοια ελευθερία. Αν δεν υπάρχει αυτή η έννοια καθόλου, αν δεν σκεφτόμαστε ουσιαστικά πάνω σε αυτή την έννοια. Και να έρθω λοιπόν στο ερώτημα που μου κάνατε περί προπαγάνδας. Και νομίζω ότι γίνεται ένα έτσι ωραίο πέρασμα, διότι η προπαγάνδα σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτό που θέλει είναι να διοχετεύσει τη σκέψη μου σε συγκεκριμένα μονοπάτια και σε συγκεκριμένους δρόμους. Να με κάνει να σκέφτομαι όπως θέλει να σκέφτομαι το κυρίαρχο αφήγημα. Το καθεστώς, ας το πούμε έτσι. Ο ηγεμόνας, ας το πούμε διαφορετικά. Λοιπόν, αυτό θέλει η προπαγάνδα. Η προπαγάνδα είναι ένα καλό ή κακό πράγμα. Πήγα να κάνω ηθικοποίηση προηγουμένως, ενώ είπα να το αποφεύγουμε. Δεν είναι καταρχάς ούτε ένα καλό ούτε ένα κακό πράγμα. Είναι ένα πολιτικό εργαλείο. Αυτό είναι η προπαγάνδα. Ένα πολιτικό εργαλείο. Το οποίο χρησιμοποιείται συνήθως από την κυρίαρχη εξουσία για να μπορέσει να διοχετεύσει τη σκέψη των ανθρώπων, άρα και τις επιλογές των ανθρώπων, άρα και τις συμπεριφορές των ανθρώπων, όπως είπα προηγουμένως, σε συγκεκριμένα μονοπάτια. Υπάρχει προπαγάνδα από την άλλη πλευρά του κυρίαρχου αφηγήματος. Δηλαδή, είναι η αντιπροπαγάνδα προπαγάνδα. Βέβαια, ως πολιτικό εργαλείο θα λέγαμε, πολύ σωστά το βάζετε, ότι η αντιπροπαγάνδα είναι ένα είδος προπαγάνδας που χτυπάει την προπαγάνδα. Δηλαδή που χτυπάει το κυρίαρχο αφήγημα, που χτυπάει την κυρίαρχη ιδεολογία. Λοιπόν, να πω το εξής σε σχέση με ένα δικό μας ελληνικό παράδειγμα. Αυτό που λέτε σήμερα στην Ελλάδα το ζούμε πάρα πολύ έντονα. Και μάλιστα μετά τις εκλογές και τα αποτελέσματα των εκλογών στην Αμερική, χωρίς να θέλω να μπω σε αυτό το θέμα, το είδαμε να γίνεται ακόμα πιο έντονο. Δηλαδή υπήρχε ένα κυρίαρχο αφήγημα, μια προπαγάνδα σε σχέση με τον COVID, παραδείγματος χάρη. Σε σχέση με τον Ρωσο-Ουκρανικό πόλεμο, παραδείγματος χάρη. Λοιπόν, και από ένα σημείο και μετά, βεβαίως, αυτή η προπαγάνδα έπρεπε να αντιμετωπιστεί με κάποιον τρόπο, αλλά ο τρόπος με τον οποίο πήγε να αντιμετωπιστεί στο δημόσιο λόγο οδήγησε, θα λέγαμε, στην πόλωση της κοινωνίας, σε έναν αντισυστημισμό, σε μια αντιπροπαγάνδα, η οποία τι ακριβώς πολλές φορές επιχειρεί να κάνει. Επιχειρεί ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, τον ίδιο δογματικό, τον ίδιο ακραίο, τον ίδιο ολοκληρωτικό τρόπο, να χτυπήσει αυτό που φαίνεται να είναι η κυρίαρχη προπαγάνδα. Και νομίζω ότι χάρη της συζήτησής μας, ίσως θα ήταν πιο εύκολο να το δούμε αυτό στα ζητήματα της χριστιανικής πίστης και της Ορθοδοξίας. Μα, τώρα πέρασε και το Πάσχα. Μάλιστα, είχα γράψει και ένα άρθρο σχετικό και έχει υπάρξει ένας διάλογος γύρω από το συγκεκριμένο άρθρο. Εδώ έρχεται και το ζήτημα της τέχνης, όχι μόνο ως προς την θρησκεία, αλλά γενικότερα ως κοινωνικό εργαλείο, φαινόμενο, κοινωνικό μέσο. Η τέχνη, προφανώς οφείλουμε να τη σεβόμαστε. Η τέχνη οφείλει να σέβεται κάτι. Ή γίνεται και αυτή σε κάποιο βαθμό εργαλείο προπαγάνδας. Να σας απαντήσω σε ποιο από τα δύο, να τα πιάσω με τη σειρά ή... Ωραία. Σε σχέση λοιπόν με αυτό που με ρωτήσατε για την πόλωση στα δύο άκρα, τον συστημισμό, τον αντισυστημισμό κλπ. Και είπα να φέρω το παράδειγμα της ορθοδοξίας, ας το πούμε έτσι. Λοιπόν, φαίνεται ότι υπάρχει μια συντηρητικοποίηση των αντανακλαστικών της κοινωνίας. Να ξεκινήσω με αυτό και να έρθουμε μετά και στο παράδειγμα της τέχνης, που το είδαμε και στην τέχνη αυτό. Φαίνεται λοιπόν ότι υπάρχει μια συντηρητικοποίηση των αντανακλαστικών της κοινωνίας. Σε μια δική μας εκπομπή, νομίζω εδώ στη δική μας την προηγούμενη φορά, είχαμε πει ότι πολλές φορές το να συντηρώ τα κεκτημένα μου, άρα η συντήρηση είναι μια επαναστατική πράξη, είχαμε πει τότε. Άρα το να υπάρχει μια συντηρητικοποίηση των αντανακλαστικών της κοινωνίας, αυτό από μόνο του δείχνει ότι υπάρχει μια επαναστατική δυναμική η οποία θέλει να αντισταθεί σε αυτό που αισθάνεται να είναι μια λέλαπα ευρύτερων αλλαγών που δεν είναι όλες για τη βελτίωση της ανθρωπότητας. Είτε τις πιάνουμε σε κοσμοθεωρητικό επίπεδο, είπαμε για το μετάνθρωπο, είτε τις πιάνουμε σε πολιτικό επίπεδο και το βλέπουμε αυτό βιωματικά όλοι μας. Τι συμβαίνει όμως? Οι αντιδράσεις αυτές, η συντηρητικοποίηση αυτών των αντανακλαστικών, η οποία καταρχάς είναι απόλυτα κατανοητή, πολύ λογική και ενδεχομένως και πολύ ορθή, να το πούμε έτσι, έχει έναν κίνδυνο. Έχει τον κίνδυνο να αποδεχτεί την πόλωσή της στα άκρα, έχει τον κίνδυνο να αποδεχθεί αλλά και να τοποθετηθεί η ίδια δογματικά απέναντι σε αυτό που είναι η καθεστωτική προπαγάνδα. Ας αφήσουμε το θέμα της τέχνης, γιατί είναι πολύ ευρύ και ενδεχομένως δεν θα προλάβουμε, αλλά εξηγήστε μας
το εξής. Αυτό που είπατε, σύστημα και αντισύστημα. Ο αντισυστημικός λόγος μπορεί να είναι επαναστατικός και προς την πρόοδο, αλλά επί της ουσίας μήπως όλο αυτό είναι ένας εγκλωβισμός σε ένα δίπολο που δεν εξυπηρετεί εν τέλει την κοινωνία. Δηλαδή η κοινωνία έχει τρόπο να μην εγκλωβιστεί σε μια ακραία ρητορική είτε από τη μία είτε από την άλλη, αλλά να πάει σε κάτι επικοδομητικό που κατά τον ελληνικό τρόπο που είπατε κι εσείς είναι στο μέσο, ο μέσος δρόμος. Καταρχάς να πούμε ότι η πόλωση στα άκρα στην πραγματικότητα εξυπηρετεί το κυρίαρχο αφήγημα. Είτε είσαι από ιεροποιημένη συνείδηση και κάθε μέρα κάνεις προσευχή στο μετάνθρωπο και στην τεχνητή νοημοσύνη και λες τι ωραία, τελειώσαμε με τους θεούς και όλα αυτά τα διάφορα της φύσης τους θεούς κλπ. Τώρα έχουμε μόνο την επιστήμη. Είτε χριστιανοταλιμπανίζεις, να το πω έτσι, και στη μία περίπτωση και στην άλλη περίπτωση, επί της ουσίας εξυπηρετείς το καθεστώς και το κυρίαρχο αφήγημα. Εξυπηρετείς το διχασμό της κοινωνίας, εξυπηρετείς την πόλωση της κοινωνίας, εξυπηρετείς, θα έλεγα με έναν χοντροκομμένο τρόπο, τη διοχέτευση όλων των κοινωνικών αντιδράσεων, το να σκέφτεται ένας άνθρωπος λογικά δηλαδή, να το σπρώξεις προς το ένα άκρο ή προς το άλλο άκρο. Αυτό το διέρη και βασίλευε, το οποίο είναι ρωμαϊκής αλλά και αγγλοσαξονικής εμπνεύσεως, ξέρουμε πολύ καλά ότι μόνο τον ηγεμόνα και το καθεστώς εξυπηρετεί. Σε καμία περίπτωση δεν εξυπηρετεί το λαό. Και επειδή αναφερθήκατε και στον ελληνικό τρόπο σκέψης, θα έλεγα το εξής, ότι ειδικά για μας, ειδικά για τους Έλληνες, οι οποίοι ξέραν, όπως το έλεγε ο Καμί, και το είχα γράψει και στο τελευταίο άρθρο, δεν εξώθησαν τίποτε στα άκρα. Είχαν πάντα μια πολύ ιδιαίτερη σχέση με τα όρια. Εξισορρόπησαν τη σκιά με το φως. Το να μπαίνεις λοιπόν σε μια διαδικασία και να κρατάς έτσι αυτό το δογματικό, στο παράδειγμα που αναφέραμε, σκληρό, προτεσταντικό επί της ουσίας, καθόλου δικό μας ορθόδοξο, τρόπο απόλυτης σκέψης απέναντι σε αυτά τα ζητήματα, ποιον ακριβώς εξυπηρετείς? Το να αποδέχεσαι να ταξινομηθείς στο ένα άκρο ή στο άλλο άκρο, ποιον ακριβώς εξυπηρετείς? Το να αποδέχεσαι να φολκλωροποιηθείς επειδή είσαι ή στο ένα άκρο ή στο άλλο άκρο, ποιον ακριβώς εξυπηρετείς? Αν νομίζεις ότι αυτή η αντιπροπαγάνδα, η ακραία αντιπροπαγάνδα, η απόλυτη, βοηθάει την ενίσχυση της θέσης σου, το ακριβώς ανάποδο συμβαίνει. Άρα με ποιον τρόπο αναπτύσσουμε αυτόν τον ενδιάμεσο χώρο, ας το πούμε έτσι, που είναι και ο πραγματικός χώρος που, όπως εξηγήσατε, εξυπηρετεί όλους. Εξυπηρετεί όλους. Θα έλεγα ότι είναι καταρχάς ο κοινωνικός αλλά και πολιτικός χώρος, ο οποίος εξυπηρετεί τη λογική, χτυπάει όλον αυτόν τον παραλογισμό, γιατί έτσι κι αλλιώς όλοι οι ακραίοι, οι μεγαλοφυείς κλπ. Πάντα τους αρέσουν τα άκρα. Θέλουν να ζουν πάντα στα άκρα και να είναι στα άκρα. Λοιπόν, το λέω έτσι σε εισαγωγικά. Δεν αρέσκονται στην έννοια των ορίων, να το πω διαφορετικά. Άρα, ίσως μέσα από αυτή την προοπτική να απαντήσω στο ερώτημά σας. Το να υπάρχουν όρια σε όλα τα πράγματα. Και στον συστημισμό και στον αντισυστημισμό. Και στην προπαγάνδα και στην αντιπροπαγάνδα. Το να βάζω λοιπόν όρια λογικής στη σκέψη μου και στον τρόπο που διεκδικώ κάποια πράγματα, αυτό από μόνο του θεωρώ ότι μπορεί να χτίσει, ας το πούμε έτσι, γέφυρες επικοινωνίας και συνεννόησης με τους περισσότερους ανθρώπους, οι οποίοι, αν το σκεφτούμε, έξω από τους βομβαρδισμούς που δεχόμαστε και τα διάφορα δίπολα, είπα πριν, π.χ. αριστεράς-δεξιάς, μεγάλη συζήτηση γίνεται τώρα γύρω και από αυτό το θέμα. Λοιπόν, ποιος κάνει το καλό, ποιος κάνει το κακό. Και ουσιαστικά αυτό που βλέπουμε είναι, να το πω απλά, ότι μας χωρίζει και όχι ότι μας ενώνει. Άρα σε αυτό θα σας απαντήσω ίσως έτσι κωδικοποιημένα. Να δούμε τι είναι αυτό που μας ενώνει. Και με αυτό που μας ενώνει να κινηθούμε για να επιχειρήσουμε να αλλάξουμε κάτι. Και αν γυρίσουμε ακόμα και στη δική μας ιστορική παράδοση, η οποία είναι έντονα εμφυλιοπολεμική ήδη από την αρχαιότητα, ξέρουμε πολύ καλά ότι όταν υπήρχε εξωτερική απειλή, π.χ. των Περσών, κάναν την καρδιά τους πέτρα. Ακόμα και αν δεν άρεσε η φάτσα του ενός στον άλλον, αναγκαζόντουσαν να συνεργαστούν απέναντι σε αυτό που θεωρούσαν κοινό εχθρό, άρα να δουν τι είναι αυτό που τους ενώνει και όχι τι είναι αυτό που τους χωρίζει. Νομίζω ότι αυτό θα έπρεπε να κάνουμε και τώρα. Επειδή αυτά κάποια από τα άκρα, και θα ήθελα να κλείσουμε με αυτό, παρότι ξέρω ότι είναι τεράστιο ερώτημα για μια ολόκληρη εκπομπή, φύγαμε από τα 57 φύλλα, ξανασυντηρητικοποιήθηκε, ας το πούμε έτσι, η κοινωνία, επανήλθαμε στα 2 φύλλα. Ξέρουμε πλέον τι είναι αυτά τα 2 φύλλα, μπορούμε να διακρίνουμε, να δημιουργήσουμε ένα νέο μέλλον και κυρίως για το θέμα της γυναίκας μας ενδιαφέρει να μας πείτε και εν ώψη της γιορτής, αλλά και εν ώψη ενός νέου εδάφους.
Τι είναι σήμερα η γυναίκα? Έχουμε επίγνωση του εαυτού μας, του ρόλου μας, της ιδιαίτερης φύσης μας? Μπορείτε να μας πείτε συνοπτικά όσο γίνεται Όντως, γιατί είναι ένα μεγάλο τι πρέπει ερώτημα. να κρατήσουμε ως νέα σκέψη σε σχέση με αυτό? Καταρχάς, να σημειώσω ότι είναι τραγελαφικό να χρειάζεται να έρθει ένας εκλεγμένος πρόεδρος της Αμερικής για να διευκρινίσει ότι τα φύλλα είναι δύο. Έτσι, να το διευκρινίσει στον πολιτικό λόγο του. Είναι αστείο, λοιπόν, να χρειάζεται κάτι τέτοιο και δείχνει σε τι απόλυτο παραλογισμό ζούμε και σε τι απόλυτο παραλογισμό έχουμε επιλέξει να ζούμε και να επικοινωνούμε μεταξύ μας, γιατί αυτό εν μέρει είναι και κομμάτι και δικής μας επιλογής. Όταν είμαστε θύματα της προπαγάνδας, δεν είμαστε άμυροι των ευθυνών αυτών, είμαστε θύματα της προπαγάνδας. Επιλέγουμε να είμαστε θύματα της προπαγάνδας. Και το κλείνω όσο πιο κωδικοποιημένα μπορώ, γιατί το ερώτημά σας πάει κάπου αλλού. Μιλάτε για το ρόλο της γυναίκας, με ρωτάτε. Λοιπόν, ο οποίος ρόλος της γυναίκας, είμαστε και γυναίκες εδώ και για οι δύο. τη φύση της γυναίκας κυρίως. Για τη φύση της γυναίκας. Καταρχάς, για τη φύση της γυναίκας θα απαντήσω ότι θα απαντούσα και για την ανθρώπινη φύση, ότι είναι εξορισμού κοινωνική. Άρα, εφόσον είναι εξορισμού κοινωνική, το πώς εκφράζεται είναι συνυφασμένο με την ιστορία μέσα στην οποία καλείται η κάθε γυναίκα να ζήσει, να δώσει τους δικούς της αγώνες, να διεξάγει τους δικούς της πολέμους. Δεν είναι η φύση του ανθρώπου, της γυναίκας αλλά και του άντρα ξέχωρη από την κοινωνική τους φύση. Εκτός αν βάλετε το πολύ στενό ζήτημα του βιολογικού οργανισμού που συνδέεται με την έμεινο ρίση, την τεκνοποίηση κλπ. Τα οποία νομίζω όμως ότι αυτά κανονικά θα έπρεπε να είναι γνωστά, τα μαθαίνουν οι μαθητές ήδη από το σχολείο στη βιολογία. Λοιπόν, το ότι αποξενωθήκαμε από την φύση μας και ως γυναίκες, αλλά και από την κοινωνική φύση γενικότερα ως άνθρωποι, δείχνει ακριβώς σε τι μέγεθος έχει φτάσει η προπαγάνδα που ασκείται καθημερινά, η πλήση εγκεφάλου που συμβαίνει σε εμάς. Ως προς τώρα αυτό που λέτε, το ρόλο της γυναίκας. Λοιπόν, θεωρώ ότι σε όλες τις ιστορικές περιόδους, ο ρόλος και των δύο φύλων, αλλά να μιλήσω για τη γυναίκα, ο ρόλος της γυναίκας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι η γλώσσα, να το φέρω με ένα τέτοιο παράδειγμα, λέγεται μητρική. Δεν είναι τυχαίο λοιπόν. Είναι γιατί ο πολιτισμός, χωρίς να σημαίνει ότι ο πατέρας δεν έχει ενεργό ρόλο και δεν συμμετέχει, εννοείται και εκείνος σε αυτό, ο πολιτισμός, η παιδεία, η εγχάραξη αξιών που περνά μέσα από τη γλώσσα, άρα η διαμόρφωση της προσωπικότητας είναι συνδεδεμένη με την μητρική, υπογραμμίζω, γλώσσα μας, άρα είναι συνδεδεμένη με το ρόλο της μητέρας και της γυναίκας μέσα σε μια κοινωνία. Και αυτό που θα ήθελα να πω, γιατί βεβαίως η ιστορία των γυναικών, τα δικαιώματα που δόθηκαν στις γυναίκες κλπ. Είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα από μόνο του, μια που είπατε ότι είναι και η γιορτή. Λοιπόν, είναι το εξής, ότι οι γυναίκες σε πολύ μεγάλο βαθμό έχουν την ευθύνη της διαπαιδαγώγησης των νέων ανθρώπων. Και από αυτήν την ευθύνη δεν θα έπρεπε να υπεκφύγουν. Δεν θα έπρεπε να παραδώσουν αυτή την ευθύνη, αλλά και αυτή την τιμή ταυτόχρονα. Γιατί όλα αυτά που συζητάμε, αν τα ανάγεις από το διομαδικό, στο διατομικό, στο ενδοατομικό, δηλαδή στο μικρότερο επίπεδο συζήτησης, μου λέτε πώς θα διαμορφωθούν οι σύγχρονοι άνθρωποι, πώς θα αποφύγουμε να γίνουμε μετάνθρωποι, πώς θα αποφύγουμε να υποπέσει η σκέψη μας σε μια κατάσταση υπολογισμού, και είπατε μέσω της παιδείας. Ποιος ακριβώς θα δώσει αυτή την παιδεία? Το κράτος? Εν μέρη. Τα σχολεία? Εν μέρη. Τα ΜΜΕ? Εν μέρη. Πριν και πάνω από όλα, αυτό θα το κάνει η οικογένεια. Και πριν και πάνω από όλα, μέσα στην οικογένεια, η ίδια η γυναίκα και η μητέρα. Βεβαίως. Άρα ο ρόλος της είναι πολλαπλώς σημαντικός. Και θα έλεγα το εξής, ότι το να έχεις μία ευθύνη είναι και ταυτόχρονα μία τιμή που σου γίνεται να έχεις εσύ τόσο καθοριστικό ρόλο στην εξέλιξη του ανθρώπου. Στη δημιουργία, ύπαρξη και εξέλιξη του ανθρώπου, να το πω διαφορετικά. Μια τιμή λοιπόν που μας γίνεται. Και αυτό δεν αφορά μόνο τις γυναίκες που φυσικά αποκτούν ένα παιδί, δηλαδή τεκνοποιούν. Όχι, σε καμία περίπτωση. Που είναι μητέρες με βιολογικό τρόπο. Όχι. Είναι στην ίδια τη γυναικεία υπόσταση και στο ρόλο που μπορεί να παίξει ακριβώς στη δημιουργία μιας τέτοιας παιδείας, όπως αναφέρεται. Καταπληκτικό αυτό, οφείλω να πω. Κυρία Σαραγίνη, θα μπορούσαμε να μιλάμε ώρες. Πέρασε χωρίς να το καταλάβω. Να εξαντληθούν είχα στο νου μου να σας πω θέματα. άπειρα πράγματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ πάντως που ήσασταν εδώ πολύ. Και με το καλό να σας ξαναέχουμε εδώ. Ευχαριστώ πολύ, θα ήταν χαρά μου.
Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς πάρα πολύ για τον χρόνο και την προσοχή σας. Εάν θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μας, μπορείτε να το κάνετε με το σχόλιο σας, γινόμενοι συνδρομητές στο κανάλι και μοιραζόμενοι το περιεχόμενό μας. Ευχαριστούμε και πάλι, να είστε καλά.